έχω παρακολουθήσει άπειρες ώρες στο διαδίκτυο από διάφορους γκουρού του μάρκετινγκ να λένε διάφορες συνταγές επιτυχίας. Λοιπόν, εγώ αυτή τη φορά αποφάσισα να κάνω το δικό μου πείραμα και να δω αν όντως κάποια από αυτά λειτουργούν. Μείνε μαζί μου σε αυτό το ταξίδι, θα είμαι εδώ, δεσμεύομαι καθημερινά να ανεβάζω βίντεο για να δίνω πληροφορίες για το πώς το διαχειρίζομαι. Μείνε συντονισμένος, αν θέλεις ακολούθησέ με για να είσαι μαζί μου σε αυτή την πορεία, γιατί πραγματικά παιδιά, αν αυτό όντως λειτουργήσει για μένα, μπορεί να λειτουργήσει και για εσάς. Ποτέ δεν ξέρεις. Δεν σου κοστίζει τίποτα να με ακολουθήσεις. Εντάξει, αν δεν σ' αρέσει τα μούτρα μου, ok, πάω πάσο, βγάλε με από μπροστά σου. Αλλά αν νομίζεις και αν πιστεύεις ότι και εσύ θέλεις να πάρεις κάποιες πληροφορίες για το πώς θα μπορούσες να βγάλεις χρήματα μέσω ίντερνετ, τότε ακολούθησέ με. Τρόπος σίγουρα υπάρχει και σίγουρα βγάζουν οι άνθρωποι χρήματα. Αλλά είμαστε εδώ και ήρθα κι εγώ εδώ για να δούμε μαζί πώς γίνεται αυτό.